Απόκρημνη και περήφανη, η Μάνη στέκει σαν φρούριο βγαλμένο από θρύλους. Άγριο τοπίο, πέτρινοι πύργοι που αγγίζουν τον ουρανό και μια άβρα μυστηρίου που πλανάται στην ατμόσφαιρα. Εδώ, η ιστορία είναι χαραγμένη στις πέτρες και η φύση έχει σμιλέψει ένα σκηνικό μοναδικής ομορφιάς και αυστηρότητας. Η Μάνη δεν χαρίζεται εύκολα, αλλά αποκαλύπτει την αυθεντικότητά της σε όσους τολμήσουν να την εξερευνήσουν. Είναι μια γη αντιθέσεων, όπου η άγρια γοητεία συναντά τη βαθιά εσωτερική ειρήνη. Στα χώματα αυτά, γεννήθηκαν καρδιές λεονταρίσιες. Άνδρες και γυναίκες που δεν λύγησαν μπροστά στη σκλαβιά, που ύψωσαν το ανάστημά τους ενάντια σε κάθε κατακτητή. Η ελευθερία ήταν το πιο ιερό τους ιδανικό και γι' αυτήν πολέμησαν με πάθος και αυταπάρνηση. Η Μάνη, γη αγώνων και θυσιών, κρατά ζωντανή τη μνήμη των ηρώων της, που έγραψαν με το αίμα τους σελίδες δόξα στην ιστορία του τόπου. Αφήνοντας πίσω την άγρια ομορφιά της ενδοχώρας, η Μάνη αποκαλύπτει έναν άλλο, μαγευτικό πρόσωπο. Ακτή δαντελωτή, με κρυστάλλινα νερά που καλούν σε δροσιστικές βουτιές και αμμουδιές χρυσαφένειες, ιδανικές για στιγμές χαλάρωσης κάτω από το λαμπερό ήλιο. Γραφικά χωριά, σκαρφαλωμένα στις πλαγιές ή κρυμμένα σε καταπράσινες κοιλάδες, μαρτυρούν την πλούσια ιστορία και την αυθεντική παράδοση του τόπου. Πέτρινα σπίτια με κόκκινες κεραμοσκεπές, στενά δρομάκια που οδηγούν σε πλατείες γεμάτες ζωή και φιλόξενους κατοίκους που διατηρούν τη ζεστή τους φιλοξενία. Αξιοθέατα μοναδικής ομορφιάς περιμένουν τον επισκέπτη. Σπήλαια με εντυπωσιακούς σταλακτίτες και σταλαγμίτες, βυζαντινές εκκλησίες με σπάνιες τοιχογραφίες, αρχαίοι οικισμοί που ψιθυρίζουν ιστορίες αιώνων. Από το επιβλητικό κάστρο της Καρδαμήλης μέχρι το γραφικό Γήθιο και από τα μυστικά μονοπάτια της Βάθιας μέχρι τις απέραντες ελιές, η Μάνη είναι ένας θησαυρός που περιμένει να τον ανακαλύψετε. Ελάτε να περιπλανηθείτε στα μονοπάτια της ιστορίας και της φυσικής ομορφιάς, να γευτείτε τις τοπικές λιχουδιές και να αφεθείτε στη μαγεία αυτού του μοναδικού τόπου. Η Μάνη σας περιμένει να σας συνεπάρει.